Και οι γενναιοάτες, το πρώτο πράγμα που κάναν ήταν να φυτέψουν σιτάρι. Είχε σιτάρι αλλά όχι τόσο. Και το δεύτερο πράγμα που φέραν στην Κύπρο, φέραν τα πορτοκάλια. Το ξέρεις. Λοιπόν, τα πορτοκάλια δεν είναι μεσογειακό φρούτο. Εμείς ξέρουμε πορτοκάλια, μαντορίνια, λεμόνια. Αυτά ήρθαν από τα Ιμαλάια. Τα λεμόνια δεν υπήρχαν λεμόνια στη μεσογειακή διατροφή. Οι παλιοί δικοί μας δεν τρώγαν λεμόνια, δεν ήξεραν το λεμόνι. Λοιπόν, τα φέραν οι δικοί μας, ο Μεγαλέξανδρος. Όταν πήγε όταν κατάφτασε την Περσία και φτάσε μέχρι την Ινδία. Εντάξει. Λοιπόν, και μαζί με τα λεμόνια έφεραν και το βασιλικό. Ο βασιλικός ήταν στην Ευρώπη. Και όλα αυτά έφεραν και μπαχαρικά. Γι' αυτό η Αμόχωστος, τώρα που θα πάμε, ήταν το Παρίσι της Ανατολής. Γιατί όλα αυτά έρχονται μέσω Αμοχώστου στην Ευρώπη. Λοιπόν, και γι' αυτό θα δούμε τον πλούτο όλων. Είναι εδώ, η Μεσαωρία. Γι' αυτό τα χωριά της Μεσαωρίας ήταν κεφαλοχώρια. Η Λύση, η Άσια, το Τρίκομο είχαν αγγλικές σχολές εδώ και 100 χρόνια. Γιατί όταν έχεις σιτάρι, σημαίνει τρως, σημαίνει εμπορεύεσαι, σημαίνει τρώνε τα ζώα σου, σημαίνει κάνεις χαλούμι, κάνεις γιαούρτι, άρα πουλάς. Ενώ η υπόλοιπη Κύπρος ήταν απλά περβόλια, ήταν το Τρόδος. Γι' αυτό είναι η κεφαλοχώρια, αυτά τα χωριά, η Αθιένο. Και όταν ήταν οι Βενετοί, ο κάθε άρχοντας, ο φεουδάρχης, είχε και από ένα χωριό. Και ήταν αυτοί που χτίσαν τα τείχη της Λευκωσίας. Δηλαδή η πύλη του Καράφα, η πύλη το πάρκινγκ της Νταβίλια. Ο Νταβίλια είχε την Αθιένου. Άρα όλο το σιτάρι που πουλαν ήταν για αυτόν. Και αυτοί χτίσαν τη Λευκωσία για την προστασία του Τούρκου. Άρα ό,τι βλέπετε μπροστά σας τώρα ήταν το χρυσάφι της Κύπρου. Το σιτάρι. Και έκαναν και αλικές. Και να ξέρετε ότι ήταν μέσα στην Καρπασία και όταν πάμε τώρα που είναι το Άγιος Φίλωνας που κάναν το λιμάνι, γιατί έκαναν τα λιμάνια στην Καρπασία? Γιατί έξω από την Κύπρο ήταν η Αντιόχεια. Η Αντιόχεια ήταν ένα από τα 3 αστέρια του Βυζαντίου. Το πρώτο αστέρι ήταν η Κωνσταντινούπολη, το δεύτερο αστέρι ήταν η Αντιόχεια που είναι απέναντί μας και το τρίτο αστέρι ήταν η Αλεξάνδρεια στην Αίγυπτο. Ήταν ελληνικές πόλεις με 500.000 πληθυσμών ελληνόφωνων. Ελληνόφωνος. Λοιπόν, η Αντιόχεια ήταν όπως το Las Vegas, δηλαδή ήταν και για διασκέδαση αλλά και για πνευματικά και πανεπιστήμια η Αντιόχεια. Λοιπόν, όμως έπρεπε να φάνε. Τούτοι ούλοι για να φάσει, κάπου πρέπει να έρθει το σιτάρι. Γι' αυτό το σιτάρι της Μεσαωρίας, το που βλέπουμε δεξιά-αριστερά, εμπορεύεται σαν χρυσάφι στις χώρες. Και γι' αυτό έκαναν και τα λιμάνια, μες στην Καρπασία σαν φρούρια. Γι' αυτό έγινε και η Καντάρα. Η Καντάρα γίνηκε για να ελέγχει το εμπόριο που την Αμόχωστο προς την Αντιόχεια. Σωστό. Λοιπόν, και να ξέρετε ότι η θάλασσα μεταξύ Κύπρου και Τουρκίας ήταν το θαλασσινό highway. Δεν υπήρχαν, για να πάει από την Κωνσταντινούπολη και να πάει σε Αντιόχεια, ήταν το νούμερο 2, είναι σαν να λέμε η Κωνσταντινούπολη ήταν η Νέα Υόρκη και η Αντιόχεια ήταν η Βοστόνη, δηλαδή ήταν το νούμερο 2 του τότε κόσμου. Εντάξει, άρα οι Βυζαντινοί και μετέπειτα οι Ρωμαίοι, οι πριν οι Ρωμαίοι και μετά οι Βυζαντινοί, τον πενταδάχτυλο την Καρπασία πρέπει να τη φρουρούν, πρέπει να φρουρούν ποιος περνά που το highway που ήταν η θάλασσα της Κερίνιας για να πάει Αντιόχεια. Γι' αυτό έγινε και ο Άγιος Ιλαρίωνας, ο Φαβέντο, η Καντάρα, η Καρπασία επαντρώθηκε, ήταν η Αμόχωστος. Λοιπόν, μακρηγόρησα, δεν ξέρω. Πάρα πολλά ωραία, πάρα πολλά ενδιαφέροντα. Εντάξει. Λοιπόν, απλά το κάτι τελευταίο, για να καταλάβετε τι πλούτος επάρασε από την Κύπρο, των καιρών των Βυζαντινών, των καιρών των Βενετών, όταν έχασαν τα Ιεροσόλυμα οι Ναΐτες που λέμε, οι σταυροφόροι,
Έφεραν την αυλή των Ιερουσαλήμων, έφεραν τους στην αμόχωστο. Την αυλή, τι σημαίνει αυλή? Ήρθε ο βασιλιάς με τη συνοδεία συν τους συνοδευτικούς τους. Και φέραν όλο τον πλούτο της Μέσης Ανατολής στην αμόχωστο. Γι' αυτό είναι η αμόχωστος, έλαμψε το 1300 με 1500. Και οι εκκλησίες της αμόχωστου, αν επίετε, έγιναν που δωρεές που τους εμπόρους, σαν μια εκκλησία η μεγάλη που είναι ιστοριανή εκκλησία. Ναι, ξέρω, είμαστε νεκτέτσικα. Ναι, είναι ιστοριανή εκκλησία, είναι ιστοριανή, είναι χριστιανή, αλλά είναι αίρεση από το Ιράκ. Είναι μονοθεϊσίδες, δηλαδή δεν πιστεύουν στο τριάδικο, πιστεύουν στον ένα ή δύο. Δεν θεωρούν ότι ο Θεός έχει τρεις, όπως εμείς ας πούμε. Anyway, η εκκλησία μόνο είναι η μεγάλη που κοντζαμέας που μαέστερα. Έγινηκε μόνο που το κέρδος μιας εμπορίας μπαχαρικών που να έμπορα στην αμόχωστο το 1/8 του κέρδους του. Ακούστε λεφτά που παίζονταν στην αμόχωστο. Λοιπόν, αυτά να σας πελάνω. Ευχαριστούμε. Ναι. Να ευχαριστήσουμε τον φίλο τον Πρασίδα για τις πολύ σημαντικές πληροφορίες σχετικά με τη Μεσαωρία. Τον ευχαριστούμε, είναι οικονομολόγος στο επάγγελμα. Τώρα έχει προσληφθεί και σαν ξεναγός του Σαμβέλη Καβιό. Ναι, σωρά. Απλά μου έδωσε την πάσα να αναφερθώ. Μου έδωσε την πάσα να αναφερθώ ότι χθες όμως υπάρχουν πολλά αρχαία συγγράμματα που αναφέρονται στο Καρπάθιο. Πρέπει να ο τρόπος που από κάτω είναι ο μοναδικός για αυτό. Ναι, είναι ο μοναδικός. Δεν έγιναν ανασκαφές, να φανεί που ήταν ο βυθός. Και μας πήγανε στα Λευκαρά. Η ειδικότητα μας στις φωτογραφίες. Θα σας στείλει ένα σωρό. Εξαρτία μαζί σου. Ας σε βάλουμε ένα φωτογράφο. Αν μπορείς να έρθεις σε κάθε Κυριακή. Περίμενε.
Και εγώ ονειρεύτηκα την που μπορεί να είσαστε, δεν πειράζει. Σου χαλάσαμε το όνειρο. Δεν πειράζει. Να μην βλέπεις κανένα σπίτι, κανένα κτίσμα Προς το παρόν. προς το παρόν. Δηλαδή τώρα έχει 15 χιλιόμετρα που να ήβραμε τον πρώτο. Δεν του πάνω, δηλαδή, ο χωματόδρομος που ελάουσαμε γύρω από την Ανατολική Τλέπη. Έχει σχέση και με το έδαφος και με τα βράχια του έδαφος που κάνουμε. Όσο πάμε προς τα δυτικά, αυξάνονται τα δάση. Ναι, το Παρίσι. Zella, real estate, la bella, es la una red. Το ντουνιά με τα στραβά και τα παράλογα. Δεν τραβά κανένας. Καβαλάνι. Μια φορά να σε διανύσω, το ένα τα λόγο να είναι άσπρο, όπως τα όνειρα που έκανα παιδί. Το άλλο τα λόγο να είναι μαύρο, σαν την παλιά μου την κατάμαυρη ζωή. Να χτυπώ το καμουτσικί μου το απόνο, σαν τις μοίρες μου τα βάσταχτα χαστούκια. Μόνη μου τραγουδώ. Και να ακούγεται τη νύχτα σαν παράπονο, σαν παινιά λιπητερή από μπουζούκια. Το ένα τα λόγο να είναι άσπρο, όπως τα όνειρα που έκανα παιδί. Το άλλο τα λόγο να είναι μαύρο, σαν τη μικρή μου την κατάμαυρη ζωή.